Όταν θέτεις μεγάλους στόχους και δεσμεύεσαι για ένα βιώσιμο έργο, πρέπει να συγκεντρώσεις τη σωστή ομάδα και να δημιουργήσεις τις τέλειες συνθήκες. Αυτό ακριβώς έκανε η Soudal στην έδρα της στο Βέλγιο. Η ανάπτυξη και η καινοτομία αποτελούν την κινητήρια δύναμη της Soudal. Στο κέντρο αριστείας, οι ειδικοί της Soudal δημιουργούν προϊόντα υψηλής ποιότητας, όπως σιλικόνες, κόλλες, αφρούς πηγιού, καθώς και άλλα προϊόντα για τις κατασκευές, τους DIYers και τη βιομηχανία. Ο Vic ίδρυσε την εταιρεία το έτος 1966, βασιζόμενος στη φιλοσοφία της προώθησης της καινοτομίας και της ποιότητας. Μετέτρεψε τη Soudal σε παγκόσμιο παίκτη. Σήμερα, η Soudal έχει εξελιχθεί σε μια εταιρεία διεθνούς φήμης, με εγκαταστάσεις παραγωγής και σημεία πώλησης σε όλο τον κόσμο. Οι εγκαταστάσεις είναι αξιοσημείωτες για το μέγεθος και υψηλής τεχνολογίας μηχανήματά τους. Κορυφαία τεχνολογία για κορυφαία προϊόντα. Μέσω του παγκόσμιου δικτύου της, η Soudal διαδίδει την εξαιρετικά διαφοροποιημένη γκάμα προϊόντων υψηλής ποιότητας που έχει σχεδιαστεί για το λιανικό εμπόριο, τις κατασκευές και τη βιομηχανία. Αυτό επιτρέπει στη Soudal να ανταποκρίνεται γρήγορα και ευέλικτα στις ιδιαίτερες ανάγκες των τοπικών αγορών. Σε κάθε γωνία του κόσμου, οι εργαζόμενοι της Soudal προσφέρουν εξατομικευμένες λύσεις στον πελάτη. Αυτό κάνει η Soudal. Το επίκεντρο είναι ο πελάτης, σε έναν ταχαίως εξελισσόμενο κόσμο. Η Soudal συνδέει, προστατεύει, σφραγίζει και κολλάει. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο στη Soudal που δημιουργεί συνδέσεις. Οι εργαζόμενοι της, οι οποίοι καθημερινά σε όλο τον κόσμο δίνουν τον καλύτερο εαυτό τους.
Ονομάζομαι Gerard Samolinski και η δουλειά μου είναι να διαχειρίζομαι μια ομάδα περισσότερων από 15 ατόμων που ασχολούνται με όλα τα μεγάλα εμπορικά δίκτυα στην Πολωνία. Το μυστικό της επιτυχίας της Sundal στην Πολωνία είναι ότι παρά το γεγονός ότι η Sundal είναι μια μεγάλη διεθνής εταιρεία, είναι πολύ καλά ενσωματωμένη στην τοπική αγορά. Και είναι πολύ καλά προσαρμοσμένη σε αυτή την αγορά, στα προϊόντα της, στις προωθητικές της ενέργειες. Προσφέρει ακριβώς αυτό που χρειάζονται οι Πολωνοί. Γεια σας, με λένε Ιαν Περέτ. Ο κόσμος με αποκαλεί άνθρωπο του λευκού φορτηγού. Είναι ένας γενικός όρος που σημαίνει ένα άτομο που κυκλοφορεί με ένα φορτηγάκι και κάνει συντηρήσεις. Μπορεί να είναι μεγάλες δουλειές, μικρές δουλειές. Το 95% της δουλειάς μας προέρχεται από συστάσεις. Ο λόγος που έχουμε πολλές δουλειές είναι επειδή η δουλειά μας είναι καλής ποιότητας. Και όλα τα προϊόντα που χρησιμοποιούμε είναι ποιοτικά. Από τις διαφανείς σιλικόνες μέχρι τις λευκές και τα υβριδικά πολυμερή Fix All. Τα χρησιμοποιούμε για τη στεγανοποίηση γύρω από τα μπάνια, για τη στερέωση των σοβατεπί, για τη στερέωση αντικειμένων στους τοίχους. Υπάρχουν τόσες πολλές διαφορετικές χρήσεις για τα προϊόντα που μεταφέρουμε στο φορτηγό. Αν χρησιμοποιούμε φθηνά προϊόντα, συχνά λαμβάνουμε παράπονα. Αν όμως χρησιμοποιήσουμε καλά προϊόντα, εύκολα στη χρήση, δεν χρειάζεται να επιστρέψουμε στον πελάτη και να κάνουμε διορθώσεις. Το αποτέλεσμα διαρκεί για μεγάλο χρονικό διάστημα. Αυτό που μου δίνει μεγάλη ευχαρίστηση στη ζωή μου είναι να κάνω καλή δουλειά. Και είναι ωραίο να βλέπεις τους πελάτες να χαμογελούν στο τέλος της δουλειάς σου. Έχουμε ένα ρητό. Υπάρχει μόνο ένας τρόπος για να κάνεις μια δουλειά και αυτός είναι ο σωστός τρόπος. Ευχαριστώ που ήρθατε. Είμαι ο Στίβεν, είμαι υπεύθυνος προϊόντων στη Sundal, στον τομέα των παραθύρων. Βρισκόμαστε εδώ στο Helldetoren, στο Knokke Heist, ένα νέο έργο ορόσημο που αποτελείται από 3 πύργους, εκ των οποίων οι υψηλότεροι 20 όροφοι είναι κοντά στη θάλασσα, οπότε υπάρχουν ακραίες καιρικές συνθήκες και γι' αυτό απαιτούνται ποιοτικά προϊόντα. Η Sundal εδώ παίζει συμβουλευτικό ρόλο. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε τους πελάτες στην επιλογή του κατάλληλου προϊόντος. Το σύστημα της Sundal για τα παράθυρα προσφέρει μόνο προϊόντα υψηλής ποιότητας, αποτελέσματα που διαρκούν για χρόνια. Έτσι, η αντοχή είναι σίγουρα μια σημαντική πτυχή του κάθε προϊόντος που προσφέρουμε. Τα πλεονεκτήματά τους είναι ότι είναι ενεργειακά αποδοτικά, ευέλικτα και αξιόπιστα. Είμαι πολύ περήφανος για το έργο. Είναι πραγματικά ένα έργο με κύρος και όχι οι περιβαλλοντικές συνέπειες. Με το σύστημά μας SW βρήκαμε την κατάλληλη λύση και ο πελάτης είναι πολύ ευχαριστημένος με το αποτέλεσμα. Είμαι ο Κλάουντιο, είμαι υπεύθυνος πωλήσεων στη Sundal. Σήμερα θα πάω στην DQ Giovanni. Η DQ Giovanni είναι ένας μεγάλος παραγωγός παραθύρων από PVC. Παράγει παράθυρα υψηλής ποιότητας. Έχουμε μια συνάντηση με τον Μπρούνο που είναι υπεύθυνος για την παραγωγή και μαζί βλέπουμε πώς μπορούμε να αναπτύξουμε ή να βελτιώσουμε την εφαρμογή του PVC. Οι απαιτήσεις των πελατών μας είναι πάντα υψηλές και στόχος μας είναι να τους βοηθήσουμε να λύσουν τα προβλήματά τους με τα προϊόντα της Sundal. Το PVC είναι ένα προϊόν που συμβάλλει στη βελτίωση των τεχνικών ιδιοτήτων της μόνωσης, επιπλέον βοηθάει στην ακουστική, τη θερμική και την τεχνική συντήρηση των πλαισίων των παραθύρων. Τα παραπάνω είναι απαραίτητα για ό,τι αφορά στην ενεργειακή αποδοτικότητα. Η εργασία με τη Sundal είναι εξαιρετική, διότι πρόκειται για μια εταιρεία που συνεχίζει να επεκτείνεται και να διαθέτει νέα προϊόντα. Είμαι πολύ χαρούμενος που εργάζομαι στη Sundal. Είναι μια εταιρεία που σου δίνει πολλές ευκαιρίες και που πάνω απ' όλα σε εμπλέκει σε θέματα της καθημερινότητας.
Είμαι ο Μάνου, ο Περιφερειακός Διευθυντής της Νοτιοανατολικής Ασίας και της Ινδίας και τώρα δημιουργούμε μια εταιρεία στο Ανόη του Βιετνάμ. Σκέψου παγκόσμια, δράσε τοπικά. Αυτό κάνουμε σε περισσότερες από 50 χώρες μέχρι σήμερα. Χρειαζόμαστε μια τοπική ομάδα που να μιλάει τη γλώσσα, που να κατανοεί την κουλτούρα και που να ξέρει πώς να αντιμετωπίζει τις τοπικές παραδόσεις. Η στρατηγική μας δεν είναι μόνο να προσαρμοστούμε στην τοπική αγορά, αλλά να γίνουμε μια τοπική εταιρεία. Δραστηριοποιούμαστε στον κατασκευαστικό τομέα, στις βιομηχανικές εφαρμογές, αλλά και στην αγορά της λιανικής πώλησης. Υπάρχουν πολλές ευκαιρίες για τη Σουντάλ να παρουσιάσει τα προϊόντα της, οπότε χρειάζεται να γίνει πολλή δουλειά στην αρχή. Οι πελάτες αντιδρούν θετικά στην γκάμα των προϊόντων, στην καινοτομία, στις λύσεις που παρέχουμε. Η Σουντάλ είναι μια οικογενειακή επιχείρηση, σκεφτόμαστε μακροπρόθεσμα. Κάθε κίνηση δεν είναι εύκολη, αλλά πρέπει να συνεχίσουμε, πρέπει να επιμείνουμε. Και αυτός είναι ένας από τους κύριους λόγους για τους οποίους η Σουντάλ συνεχίζει να αναπτύσσεται κάθε χρόνο. Αυτό είναι το μυστικό. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Είμαι ο Ζέινελ, είμαι επικεφαλής μιας μεγάλης ομάδας πωλήσεων στη Σουντάλ, στην Τουρκία. Η Τουρκία αναπτύσσεται ραγδαία οικονομικά τον τελευταίο καιρό. Οι ευκαιρίες στην Κωνσταντινούπολη είναι επίσης πολλές. Όπου και αν κοιτάξετε στην Κωνσταντινούπολη θα δείτε πολυόροφα κτίρια, νέα έργα, νέες ιδέες. Αυτό δημιουργεί μια ευκαιρία για τη Σουντάλ. Η Σουντάλ είναι ένα ισχυρό εμπορικό σήμα που έχει μεγάλη επιτυχία στην Τουρκία, διαθέτει πολύ σοβαρή υποστήριξη, έρευνα και ανάπτυξη, προϊόντα υψηλής ποιότητας και μια σοβαρή ομάδα πωλήσεων που γνωρίζει την αγορά, τον τομέα και τα προϊόντα. Το μυστικό της επιτυχίας της Σουντάλ στην Τουρκία, κατά τη γνώμη μου, είναι ο πελάτης. Η Σουντάλ είναι μια παγκόσμια εταιρεία. Ωστόσο, προσφέρει λύσεις ακούγοντας τους ντόπιους καταναλωτές. Η συνεργασία με τη Σουντάλ είναι το όνειρο πολλών ανθρώπων στον τομέα μας. Ως άτομο που έχει πραγματοποιήσει αυτό το όνειρο, θα συνεχίσω να αγωνίζομαι στον τομέα της Σουντάλ για όσο θα εργάζομαι. Οι εργαζόμενοι της Σουντάλ είναι επιχειρηματίες, εργατικοί, καινοτόμοι, φιλόδοξοι, πιστικοί, επίμονοι και πρακτικοί. Αυτό βρίσκεται στο DNA όλων των εργαζομένων της Σουντάλ. Με ανοιχτό μυαλό και σεβασμό στην τοπική αγορά, οι εργαζόμενοι της Σουντάλ σε όλο τον κόσμο μεταφράζουν τη φιλοσοφία της συνεχούς καινοτομίας, της ποιότητας, της εξυπηρέτησης και των οικογενειακών αξιών σε λύσεις προσανατολισμένες στον πελάτη. Με όνειρο, σκέψη, τόλμη, δράση και επιμονή. Έτσι, η εταιρεία σας μπορεί να πετύχει όμορφα πράγματα